Φίλες και φίλοι, γεια σας. Στη σημερινή εκπομπή απόψης θα παρακολουθήσετε θέματα από το Δήμο Δωρίδας και από το Δήμο της Ιεράς Πόλεως Μεσολογγίου. Και να ξεκινήσουμε το πρώτο μας θέμα από το Δήμο Δωρίδας. Στη θέση Κουμεντάρη, στην είσοδο της Δημοτικής Ενότητας Βαρδουσίων, εγκαινιάστηκε πριν λίγες μέρες από την Αντιπεριφερειάρχη Στερεάς Ελλάδος, την κυρία Γιώτα Γαζή, ένα σημαντικό έργο ανάπλασης. Ένα έργο το οποίο εδώ και πάρα πολύ καιρό έπρεπε να γίνει, τελικά όμως υλοποιήθηκε από την Περιφερειακή Ενότητα Φωκίδας. Στην είσοδο του Δήμου Βαρδουσίων, στη θέση Κουμεντάρη, στο Κροκύλιο, εγκαινιάστηκε ένα έργο ανάπλασης σημαντικό. Στο σημείο αυτό, πολλοί είναι εκείνοι που σταματάνε ανεβαίνοντας προς τα χωριά τους, αλλά και πολλοί περαστικοί να ξεκουραστούν κάτω από τα πλατάνια και να δροσιστούν με το κρύο νερό από τις βρύσες. Ήταν ένα αίτημα των τοπικών παραγόντων της περιοχής και υλοποιήθηκε από την Περιφερειακή Ενότητα Φωκίδας. Τα εγγένεια του έργου πραγματοποίησε η Αντιπεριφερειάρχης κυρία Γιώτα Γαζή. Στα εγγένεια παρευρέθηκαν ο Δήμαρχος Δωρίδος, κύριος Γιώργος Καπετζώνης, αντιδήμαρχοι, δημοτικοί σύμβουλοι και πολλής κόσμος. Καταρχάς η Κύριε την γίνεσαι με γιος και έργα των χειρών σου στην ουρανή. Κύριε, ότι πρέπει σε πάσα δόξα τιμή και προσκύνηση του Πατρί και του Υιό και του Κύριε, η πάση και το πνεύμα της σου, σε Κύριε. Όσον Κύριε τον λαό σου και ευλογήσον την κληρονομία σου. Νίκα της βασιλεύσης κατά τα πλημμυριώτα ημών και παρέχουσα η άματα της εντής και λαμβάνω την ευλογία του άκρατε η γίνει αμάτων έχοντες Άγιοι Ανάργοι τα θειάσεις παρέχεται πάσης τα βιομαγής των μυθίσεων δωρεών αξιώσεων. Κυρία Γαζή, σήμερα πραγματοποιήσατε τα εγγένεια της εισόδου, θα λέγαμε, προς το Δήμο Βαρδουσίων. Ένας χώρος πάρα πολύ φανταστικός και θα θέλαμε να μας πείτε δύο λόγια για το χώρο αυτό, αλλά και γενικότερα για τα έργα τα οποία πραγματοποιείτε. Το Κουμεντάρι, εδώ η τοποθεσία που βρισκόμαστε, είναι η μία είσοδος προς τον ορεινό όγκο των Βαρδουσίων, σε πανέμορφα χωριά. Γι' αυτό, όπως είπα, η αισθητική αναβάθμιση αυτού του χώρου και η κατασκευή του έχει ένα σημειολογικό, ένα συμβολικό χαρακτήρα. Ότι διαμορφώνεις ένα όμορφο χώρο για να πας να δεις τα όμορφα χωριά των Βαρδουσίων. Σε προδιαθέτει δηλαδή τον επισκέπτη να δει ωραία πράγματα, που πραγματικά αυτός ο ορεινός όγκος είναι πανέμορφος, είναι από τα πιο ωραία μέρη της Ελλάδας. Και αξίζει τον κόπο να έρθουν, να τον επισκεφθούν, να ζήσουν εδώ, να ζήσουν αυτή την άγρια ομορφιά των Βαρδουσίων. Συγχρόνως, όταν με επισκεφθήκαν οι κάτοικοι της περιοχής και ο πρόεδρος της τοπικής κοινότητας Κροκυλίου, μου το θέσαν σαν αίτημα και ήταν όντως έτσι, όλων των κατοίκων. Δηλαδή, όποιος έρχεται στα Βαρδούσια, στα χωριά των Βαρδουσίων, σταματάει εδώ. Ήταν μια συνήθεια. Μια συνήθεια όμως που δεν μπορούσε να βρει κάπου να καθίσει, ένα χώρο ευπρεπή και ωραίο. Άρα ικανοποιήσαμε και ένα αίτημα όλων των ανθρώπων που κάτι συμβόλιζε για αυτούς. Η τοποθεσία αυτή, το να καθίσουν και να πιούν νερό από τις βρύσες πριν πάνε στο χωριό τους, είχε έτσι ένα συμβολισμό. Τελικά θα πρέπει να πω ότι καμιά φορά με λίγα χρήματα και με μικρά έργα δίνεις πολύ χαρά. Και στις εποχές μας το έχουμε ανάγκη αυτό. Άλλωστε είστε πανταχού παρόν. Το έχουμε διαπιστώσει σε πολλά πράγματα. Πανταχού παρούσα, γιατί θα πρέπει να ξέρετε ότι στις δύσκολες εποχές θα πρέπει να συμπληρώσεις με την παρουσία σου και με την επαφή σου πράγματα που δεν μπορείς να κάνεις με χρήματα και με άλλα πράγματα.
Θα θέλαμε λίγο να μας πείτε στην ομιλία σας μετά την τελετή των εγγενείων, αναφερθήκατε σε κάποιους δρόμους που θα οδηγούν κάπου. Μπορείτε να μας το πείτε πιο αναλυτικά? Ναι, έχει ολοκληρωθεί ένα μεγάλο κομμάτι του δρόμου από Αγία Ευθυμία μέχρι Φυλακές Μανανδρίνου που κάνει ευκολότερη και πιο ασφαλή την πρόσβαση και εδώ και στο Λιδωρίκι και σε όλη τη Δωρίδα. Είναι ένα έργο από το ΕΣΠΑ, πολύ σημαντικό, είναι 7 εκατομμύρια ευρώ, τώρα έχει ολοκληρωθεί με πολύ γρήγορα ένα πολύ μεγάλο του κομμάτι. Και αυτό μας ικανοποιεί ιδιαίτερα γιατί και το έργο προχώρησε πολύ πιο σύντομα από το χρόνο που είχαμε υπολογίσει και κοινοτικοί πόροι απορροφήθηκαν και κόσμος δούλεψε και τελικά είναι σπάνιο στην εποχή μας να γίνονται τα έργα πριν την ώρα του. Συνήθως έχουμε καθυστερήσεις. Οπωσδήποτε προχωράει πάρα πολύ γρήγορα άλλο ένα έργο που έχουμε εντάξει στο ΕΣΠΑ. Όπως σας είπα, ο παραλίμνιος αγωγός της αποχέτευσης της λίμνης του Μόρνου μαζί με το βιολογικό καθαρισμό. Ένα έργο που είναι σημαντικό και για την Αθήνα, γιατί το νερό, όπως ξέρετε, από το Μόρνο πηγαίνει για ίδρυυση στην Αθήνα, αλλά είναι πολύ σημαντικό και για την περιοχή. Πέρα ότι τους λύνει το αποχετευτικό πρόβλημα, θα μας βοηθήσει στο να ζητήσουμε την αναστολή των περιοριστικών μέτρων που υπάρχουν γύρω από τη λίμνη του Μόρνου. Μια λίμνη που έχει δώσει μια αισθητική αναβάθμιση στο χώρο και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα γιατί υπάρχουν αυτοί οι περιορισμοί. Όταν εμείς εξασφαλίσουμε τη σωστή, την υγιεινή της λίμνης, ότι δεν θα πέφτουν λίμματα, θα μπορέσουμε να απαιτήσουμε και την άρση των απαγορεύσεων και άρα την ανάπτυξη και να γίνουν διάφορα πράγματα που πραγματικά τα έχει ανάγκη αυτός ο τόπος που, όπως βλέπετε και εσείς, είναι πανέμορφος. Ολοκληρώσαμε το δρόμο από Πενταγία Αρτοτίνα, από την άλλη διαδρομή. Ξεκινήσαν οι εργασίες για το δρόμο από αυτό, το παρακαμπτήριο για το Διχώρη, πάλι ένα πολύ ωραίο χωριό που ήταν το μόνο χωριό που δεν είχε πρόσβαση με άσφαλτο και σωστό δρόμο. Και κάνουμε και το περιφερειακό της Αρτοτίνας που στόχος της περιφέρειας είναι να ενώσει τη Δυτική Ελλάδα με τη στερεά Ελλάδα μέσα από αυτό τον τόπο. Δηλαδή να ξεκινάει από το Ευπάλιο, από την Αύπακτο, ένας δρόμος, θα φτάνει εδώ, θα πηγαίνει η Αρτοτίνα και μετά θα φτάνει μέσω της Ευθιότητας στο Καρπενήσι. Πολύ σημαντικό, να είστε καλά, κυρία. Να κάνουμε και πράξη τη διαπεριφερειακή ενότητα, έτσι. Βέβαια, οι δραστηριότητες των τοπικών παραγόντων του Δημοτικού Διαμερίσματος Κροκυλίου δεν σταματούν εδώ. Οι τοπικοί παράγοντες, σε συνεργασία πάντα με το Δήμο και την Περιφερειακή Ενότητα Φωκίδας, πραγματοποιούν και άλλα έργα. Φέτος, το Κροκύλιο έχει αποκτήσει το δικό του γήπεδο ποδοσφαίρου. Γήπεδο ποδοσφαίρου κατασκευάστηκε φέτος στο Κροκύλιο. Τα παιδιά του χωριού έχουν μοιραστεί σε 2 ομάδες και οι ποδοσφαιρικές στολές τους είναι προσφορά του κυρίου Ιφαντή Γιώργου. Ο Δήμαρχος στο σημείο αυτό υποσχέθηκε ότι θα ολοκληρωθεί το γήπεδο, αλλά και θα συνεχιστούν σημαντικές παρεμβάσεις στην περιοχή. Κύριε Δήμαρχε, ο Δήμος Δωρίδας έχει σημειώσει αρκετά σημαντική πρόοδο σε όλη την έκτασή του, σε όλες τις δημοτικές ενότητες. Από διάφορες επισκέψεις που κάνουμε στα δημοτικά διαμερίσματα, στα χωριά, βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές αλλαγές τα τελευταία χρόνια. Θα θέλαμε να μας πείτε για το συγκεκριμένο χωριό εδώ που βρισκόμαστε, το Κροκύλιο, τόσο για την είσοδο που είδαμε, που είναι μια φανταστική εξέλιξη η είσοδος αυτή προς το Κροκύλιο, αλλά και εδώ για το μπάσκετ, το γήπεδο ποδοσφαίρου που βρισκόμαστε. Πέστε μας 2 λόγια για το Κροκύλιο και στη συνέχεια θα θέλαμε να μας πείτε ευρύτερα για το Δήμο σας, για τις παραπέρα ενεργειές του. Καταρχήν να ευχαριστήσω που καλύπτετε αυτά τα γεγονότα και μας βοηθάτε έτσι. Πρέπει να ξεκινήσω από το τελευταίο που είπατε για το Δήμο. Είναι ένας Δήμος με ποικιλόμορφα τοπία, με πολλά ενδιαφέροντα σημεία, με ψηλά βουνά και με κατοικημένα νησιά, με παραλίες και με πεδιάδες και με αλπικά τοπία. Τα συνδυάζει όλα. Ό,τι έχει η χώρα μας συνδυάζεται σε αυτό το Δήμο το δικό μας. Άρα θα πρέπει σε κάθε περιοχή και σε κάθε γωνιά του να δίνουμε αυτό που αξίζει, αυτό που χρειάζεται και το οποίο μπορεί να είναι πολύ διαφορετικό από περιοχή σε περιοχή. Εδώ λοιπόν είμαστε στα Βαρδούσια, είμαστε στην έδρα του πρώην Δήμου Βαρδουσίων και η είσοδος που έγινε στο Κουμεντάρι, την περιοχή αυτή, η είσοδος που είναι και για το Κροκύλιο και για ολόκληρο το Δήμο, τον πρώην Δήμο Βαρδουσίων, για 13 χωριά, έχει ιδιαίτερη σημασία. Ένα έργο που έφτιαξε η περιφέρεια, γιατί αντανακλά το ενδιαφέρον όλων μας,
το ενδιαφέρον των κατοίκων της περιοχής και θα πρέπει να μην ξεχνάμε ποτέ ότι είναι μια Ελλάδα η οποία έχει ανάγκη της προσοχής μας, ανάγκη της συνέχειας, ανάγκη μικρών παρεμβάσεων, τέτοιων όμως ικανών που να μπορούν οι άνθρωποι και εύκολα να έρχονται και καλά να περνάνε εδώ που έρχονται και επισκέπτες της περιοχής να θέλουν να ξανάρθουν. Θέλουμε να κάνουμε την περιοχή μας τόπο προορισμού, όχι μόνο για τους πατριώτες μας που μένουν μακριά, απανταχού της Ελλάδας και αλλαχού και σε όλο τον κόσμο, αλλά θέλουμε να γίνει τόπος προορισμού και για τους ξένους. Δεν μπορούμε όμως να πούμε ότι θα κάνουμε το Δήμο μας τόπο προορισμού για τους ξένους, εάν δεν μπορούμε να φέρουμε τα δικά μας τα παιδιά εδώ πέρα. Και δεν μπορούμε να φέρουμε τα δικά μας τα παιδιά εδώ πέρα, επειδή τους είπαμε μια φορά ότι ήταν το χωριό του παππού τους ή του πατέρα τους, και δεύτερη φορά ήρθανε και τρίτη, αλλά δεν θα έρχονται συνέχεια. Πρέπει τα παιδιά που έρχονται εδώ πέρα, η νεολαία, να βρει ενδιαφέροντα, να περνάει καλά, να πάρει αυτό που χρειάζεται σαν νέο παιδί, σαν μικρό παιδί. Το καλοκαίρι, τις ευχάριστες στιγμές του, τους μήνες της ξεκούρασης, να περνάει πραγματικά πολύ καλά, πολύ ευχάριστα εδώ, για να μπορεί και να θέλει να έρχεται και να μην λέει πότε θα περάσουν διακοπές στο χωριό του πατέρα του και να φύγει και της μάνας του. Να το αγαπήσουν το χωριό, να έχουν βιώματα εδώ με τους φίλους τους, με τις παρέες τους. Αυτό προσπαθούμε να κάνουμε. Είναι στον πυρήνα της πολιτικής μας και της τακτικής μας να ενδυναμώσουμε τέτοιες εστίες σε όλα τα σημεία της Δωρίδας. Πάντως, παρόλες τις δυσκολίες της οικονομίας, δίνετε δυνατή μάχη και την κερδίζετε. Εδώ τα πράγματα είναι διαφορετικά. Δεν είναι όπως ξέραμε. Πρέπει με λίγα χρήματα, με έξυπνες λύσεις, με οικονομικές λύσεις, με εθελοντισμό. Είναι πολλοί άνθρωποι που βοηθάνε σε αυτό το όρο που βλέπουμε εδώ πέρα. Πέρα από την προσπάθεια τη δικιά μας, βοήθησαν πάρα πολλοί άνθρωποι. Και οι ιδιώτες με τη συμμετοχή τους και με προσωπική εργασία και με πάρα πολλούς τρόπους. Αυτό, αν δεν το κάνουμε, δεν θα καταφέρουμε τίποτα. Και είναι και κάτι άλλο. Εάν ο κόσμος δεν συμμετέχει στο να γίνει ένα έργο, γιατί να το αγαπήσει. Έχει σημασία να το φτιάξουν και να το πάρουν, να το ευχαριστηθούν, να το απολαύσουν στην πορεία. Οποιοδήποτε έργο και να είναι αυτό. Νομίζω ότι εκεί είναι που πρέπει πλέον να στραφούμε και δεν περιμένουμε ούτε μεγάλα κονδύλια, ούτε παχυλές χρηματοδοτήσεις και επιδοτήσεις. Πρέπει να πάρουμε τα πράγματα στα χέρια μας και ο κόσμος και ο Δήμος, πολύ περισσότερο, και να μπορέσουμε να αποδώσουμε κάποια πράγματα που στο μέτρο των δυνατοτήτων μας. Σίγουρα μπορούμε περισσότερα από αυτά που έχουν γίνει μέχρι τώρα. Κύριε Ράπτη, είστε ο αρμόδιος αντιδήμαρχος εδώ, στον πρώην Δήμο Βαρδουσίων. Δύο λόγια για τα χωριά σας. Είναι αλήθεια. Και θα πρέπει να πω ότι δύο είναι τα χαρακτηριστικά. Δύο πράγματα διακρίνει κανείς στο Δήμο Δωρίδος. Το ένα είναι οι Δωρικές Άλπεις και το δεύτερο είναι η Δωρική Ριβιέρα. Στον χώρο των Δωρικών Άλπαιων, όπως είπατε προηγούμενα, έχω την ευθύνη εν πολλής ως αρμόδιος αντιδήμαρχος, αλλά και επειδή είμαι και λίγο κατακτητικός, προσεγγίζω και την Δωρική Ριβιέρα και την παραλία. Για πέστε μου, κύριε Ράπτη, καθ' όλη τη διάρκεια που είστε εδώ στην περιοχή, έχετε αντιμετωπίσει δυσκολίες, θεωρώ. Μπορείτε να ανταπεξέλθετε, έχετε ανταπόκριση από τον κόσμο, από άλλους υπεύθυνους φορείς? Ευτυχώς εκείνοι που μας στηρίζουν είναι ο κόσμος και όχι μόνο ο κόσμος που μένει μόνιμα το χειμώνα, γιατί όπως αντιλαμβάνεστε για τον ορεινό όγκο του Δήμου Δωρίδος υπάρχει ένα πρόβλημα. Το πρόβλημα είναι το χειμερινό. Είναι οι χιονοπτώσεις, οι παγετοί και οι άλλες αντίξωες καιρικές συνθήκες. Ο Δήμος κάνει και καταβάλει κάθε προσπάθεια για να ξεπερνάει ή να διευκολύνει αυτό την πρόσβαση και την προσπέλαση των ορεινών δημοτών, και γι' αυτό βεβαίως τους ευχαριστούμε που έχουμε τη συμπαράσταση, αλλά σίγουρα πρέπει να πω ότι και να ευχαριστήσω και αυτούς που έρχονται το καλοκαίρι, τη θερινή περίοδο, η οποία είναι αρκετά εκτεταμένη, θα έλεγα, από το Μάιο μέχρι τον Οκτώβριο, και δίνουν ζωή στον ορεινό τόπο που έχει πρόβλημα το χειμώνα. Κύριε Φαντή, είστε από το Κροκύλιο και η προσφορά σας έχει αναγνωριστεί από πολλούς κροκυλιώτες. Θα θέλαμε να μας πείτε δύο λόγια για το χωριό σας και γενικότερα για τις όλες προσφορές που έχετε κάνει εδώ στο χωριό. Εγώ θέλω να πω δύο λόγια για το Κροκύλιο, που έρχομαι εδώ πέρα 50 χρόνια, 41 χρόνια από τον Καναδά που έφυγα μικρός, και δεν είχα δει κάτι στο Κροκύλιο να κάνουν, και σήμερα βρεθήκαν δύο προέδροι που κάνανε πάρα πολλά μέσα σε μερικούς μήνους. Πρώτα με τη βοήθεια του Δήμαρχου, με τη βοήθεια την κυρία Χατζή από την Άμφισσα, κάνανε μερικά έργα που είναι καλό για τη Δωρίδα, για τη Φωκίδα, για τα χωριά που τα δικά μας, και εμείς οι ξένοι που ξενιστευτήκαμε
θα προσπαθήσουμε να κάνουμε κάτι καλό για το χωριό μας, ο καθένας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ερχόσαστε τακτικά στο Κροκύλιο? Στα 41 χρόνια που είμαι στο Καναδά έχω έρθει 56 φορές. Και θα προσπαθήσω να έρχομαι, να βοηθάω, και αυτά που έκανα τα έκανα για τα παιδιά μου. Γιατί πέρσι είχε έρθει ο γιος μου και δεν είχαν πού να παίξουν ποδόσφαιρο. Και εγώ έχω δικιά μου ομάδα ποδοσφαίρου έξω που τη λέμε Ελλάς από το 1975 και έχουμε δώσει μάχες και έχουμε γίνει πρωταθλητές και αυτά. Και θέλω εδώ τα παιδιά τα μικρά να έχουν ένα μέρος να παίζουν και ό,τι μπορώ να βοηθήσω για τα παιδιά, για την νεολαία στο Κροκύλιο και ό,τι άλλο είναι καλό για μένα και για τους άλλους. Όποιοι μπορούν να βοηθήσουν είναι καλό για κάθε χωριό, όχι μόνο για το Κροκύλιο, για κάθε χωριό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Η μουσική βραδιά στην πλατεία του χωριού με τον Γιώργο Μάγο ήταν το αποκορύφωμα των εκδηλώσεων για το Κροκύλιο. Δώσ' με ένα τσιγάρο δανεικό, βάλε ένα ποτό να ξεχαστούμε, κλείς την πόρτα μη μας δει κανείς και έλα τα παλιά να θυμηθούμε. Κλείς την πόρτα μη μας δει κανείς και έλα τα παλιά να θυμηθούμε. Όπως παλιά το τσιγάρο στα δύο, όπως παλιά την κουβέρτα στα δύο, όπως παλιά το βιβλίο στα δύο. Εγώ καμάρα και εσύ πολυτεχνείο. Όπως παλιά το βιβλίο στα δύο, εγώ καμάρα και εσύ πολυτεχνείο. Δώσ' μου ένα τσιγάρο και φωτιά, πιες και ένα ποτήρι στην υγειά μου, όπως την παλιά τη γειτονιά. Θύμισε μου πάλι τα όνειρά μου, όπως την παλιά τη γειτονιά. Θύμισε μου πάλι τα όνειρά μου. Όπως παλιά το τσιγάρο στα δύο, όπως παλιά την κουβέρτα στα δύο, όπως παλιά το βιβλίο στα δύο. Εγώ καμάρα και εσύ πολυτεχνείο. Όπως παλιά το βιβλίο στα δύο, εγώ καμάρα και εσύ